Σας ευχαριστώ που είστε μαζί μας, κυρία Γκριέλα. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλή σας μέρα, καλημέρα και στους ακροατές σας. Ένα πρώτο σχόλιο σας θα ήθελα για τις ανακοινώσεις του Υπουργού Προστασίας του Πολίτη σχετικά με τις αλλαγές στη διαχείριση περιστατικών ενδοοικογενειακής βίας. Χρόνια έτσι, η προσπάθεια από το κράτος να λάβει μέτρα για αυτό το φαινόμενο, το οποίο δεν είναι καινούργιο, αλλά είναι καλή έξαρση τα τελευταία χρόνια. Οπότε η αυστηροποίηση των ποινών προφανώς είναι μονόδρομος όταν παρατηρείται αυτή η έκρηξη. Άκουσα και τα περιστατικά, τα στατιστικά στοιχεία που έδωσε στη δημοσιότητα ο Υπουργός. Ωστόσο όμως αυτή είναι μία παράμετρος του ζητήματος. Δηλαδή το σημαντικότερο που οφείλουμε νομίζω να κάνουμε ως κοινωνία και ως κράτος είναι να αντιληφθούμε τις αιτίες που προκαλούν αυτή την έκρηξη και να εστιάσουμε στην πρόληψη αντί στην καταστολή. Γιατί όταν φτάνουμε στην επιβολή της ποινής είναι ήδη αργά. Και για το θύμα κυρίως, έτσι. Και για το θήτα, αλλά κυρίως για το. Πρέπει λοιπόν η οικογένεια να ξαναβρει το ρόλο της και το κράτος να αξιοποιήσει τους πυλώνες που έχει, που είναι τα θεμέλια της κοινωνίας, το σχολείο και την εκκλησία, να αλλάξει τις συνειδήσεις. Από εκεί ξεκινάει νομίζω το πρόβλημα. Εμφυσώντας σε όλη την κοινωνία το σεβασμό και την ασφάλεια που αρμόζει σε κάθε γυναίκα, αλλά και να ενδυναμώσει την ίδια τη γυναίκα. Οπότε πιστεύω αυτό είναι το ζήτημα που στο οποίο θα πρέπει περισσότερο να εστιάσουμε παρά στην αυστηροποίηση των ποινών, η οποία έρχεται σαν αποτέλεσμα το ότι υπάρχει αυτή η έκρηξη. Σωστό. Ωστόσο, μέχρι να γίνουν όλα αυτά που πολύ καλά το λέτε και υπάρχει ανάγκη να γίνουν, πρέπει να πατάσσονται και αυτές οι συμπεριφορές. Δεν μπορούμε να αφήσουμε τους δράστες έτσι. Αυτό είναι δεδομένο. Κοιτάξτε να δείτε, νομοθετικό πλαίσιο υπήρχε και αυστηροποιήθηκε μάλλον τώρα, ακριβώς γιατί υπάρχει αυτή η έκρηξη και πρέπει σαν κράτος να το αντιμετωπίσει. Ακριβώς. Έτσι, ακριβώς. Και για την αύξηση των ημερών του αυτοφόρου, γιατί είναι γνωστό τι γίνεται όταν κάποιος αντιληφθεί ότι κινδυνεύει. Θα κοιτάξει, το πρώτο που θα κάνει θα είναι να φροντίσει να προσπαθήσει να περάσει το χρόνο του αυτοφόρου για να πάει πιο πίσω όλη η διαδικασία, να προσπαθήσει να ξαναπιάσει πολλές φορές τη γυναίκα, να την πείσει ότι έχει αλλάξει και να την μεταπείσει για την καταγγελία που έχει κάνει. Είναι ένας φαύλος κύκλος αυτός. Αυτό θέλω να σας ρωτήσω, κυρία Γκριέλα, γιατί έχουμε δει πάρα πολλές περιπτώσεις πολλών γυναικών κατά πλειοψηφία να προβαίνουν σε καταγγελία, αλλά μετά στο δικαστήριο να τα μαζεύουν. Πάρα πολλές περιπτώσεις. Και δυστυχώς αυτό είναι το πρόβλημα. Δηλαδή και εμείς προσπαθούμε πάντα, και εγώ σαν δικηγόρος, αλλά και η αστερόδια που προείπατε, ο οργανισμός αυτός, πάντα να περνάμε το μήνυμα στη γυναίκα ότι δεν πρέπει να το ανέχεται, διότι αυτό που έγινε μία φορά θα επαναληφθεί. Αυτό που έγινε σε εκείνη, ακόμη και αν εκείνη ανακαλέσει την καταγγελία ή δεν ανακαλέσει την αυτοφορά, ανακαλέσει των εισαγωγικών τέλος πάντων, βοηθήσει στο δικαστήριο ώστε να απαλλαγεί ο δράστης, αυτός ο ίδιος άνθρωπος σε κάποια άλλη γυναίκα θα φεθεί ακόμη χειρότερα και μπορεί να φτάσουμε, και μάλλον έτσι φτάνουμε κιόλας, σε τόσο αυξημένα περιστατικά γυναικοκτονιών. Και θα τολμήσω να χρησιμοποιήσω τη λέξη, παρά το γεγονός ότι δημιουργεί μια αιστεία αμφισβήτησης από πολύ κόσμο, νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να το συζητάμε και να τη χρησιμοποιούμε, όχι νομικά, γιατί νομικά είναι ανθρωποκτονία. Δεν αξίζει δεν έχει περισσότερη βαρύτητα δηλαδή η ζωή ενός άντρα από μια γυναίκα από ενός άντρα ή το αντίστροφο. Δεν πάβει να συζητάμε για ανθρωποκτονία. Ωστόσο όμως ο όρος αυτός κοινωνιολογικά είναι ορθός, διότι παρουσιάζει ακριβώς την αιτία της δολοφονίας αυτής. Και είναι η αιτία ότι είναι γυναίκα, ότι ο άντρας ασκεί τη δύναμή του πάνω στη γυναίκα. Εάν δεν αναδείξουμε τα χαρακτηριστικά αυτής της συγκεκριμένης δολοφονίας, δεν πρόκειται ποτέ να αντιληφθούμε ποιο είναι το πρόβλημα. Και ξέρετε, και εμείς ακόμη οι δημοσιογράφοι πάρα πολλές φορές, όταν ξεκίνησαν το ένα περιστατικό μετά το άλλο και χρησιμοποιούσαμε αυτήν την έκφραση της γυναικοκτονίας, είχαμε στυλιτευτεί πάρα πολλές φορές. Ενώ και εγώ συμφωνώ με αυτό το κομμάτι. Γνωρίζω αυτό, και να σας πω και κάτι. Η διαφωνία είναι ως προς το νομικό σκέλος, γι' αυτό και το διαχώρισα. Νομικά, ούτως ή άλλως, η ανθρωποκτονία
στην ανθρωποκτονία δράσης θα καταδικαστεί με την εκάστοτε ποινών. Ό,τι και αν είναι, είτε σκότωσε άντρα είτε σκότωσε γυναίκα. Κοινωνιολογικά όμως έχει τη σημασία του να το φωνάζουμε. Γιατί ακριβώς έχει τα χαρακτηριστικά τα συγκεκριμένα. Ο άντρας που εκμεταλλεύεται τη δύναμή του, που εκμεταλλεύεται τη θέση εντός εισαγωγικών εξουσίας του σε σχέση με τη γυναίκα, φτάνει στην εσχάτη πράξη της δολοφονίας. Γιατί ένιωσε την απόρριψη από τη γυναίκα. Γιατί είχε μια γυναίκα που δεν τον δέχθηκε ή προχώρησε τη ζωή της γιατί δεν ήθελε να συνεχίζει να δέχεται μια συγκεκριμένη συμπεριφορά. Και να πούμε... αυτό είναι που διακρίνεται όταν συζητάμε για γυναικοκτονίες. Και να τονίσουμε, κυρία Γκριέλα, ότι δεν είναι μόνο η χειροδικία βία, έτσι, ούτε η ανθρωποκτονία βία. Έχει πάρα πολλές μορφές, ψυχολογική, λεκτική. Δηλαδή μπορεί να μην καταγγέλλονται όλα αυτά. Να σας πω κάτι, δεν καταγγέλλονται, συνήθως δεν καταγγέλλονται, αλλά γιατί δεν καταγγέλλονται? Γιατί η γυναίκα αργεί να αντιληφθεί ότι αυτή η συμπεριφορά είναι κακοποιητική. Ο δράστης πολλές φορές έτσι υπόσχεται ότι θα αλλάξει. Μου μίλησε άσχημα μια φορά, εντάξει, έτυχε. Είναι ο χαρακτήρας της συγκεκριμένης γυναίκας που δέχεται αυτή τη συμπεριφορά, που εύκολα ενοχοποιείται λόγω χαμηλής αυτοεκτίμησης, χαμηλής αυτοπεποίθησης. Αυτή ανέχεται τη συμπεριφορά αυτή και δεν συνειδητοποιεί ότι η ίδια κακοποιείται. Υπάρχει και η κακοποίηση του κοινωνικού ή του οικονομικού αποκλεισμού. Όλα αυτά συγκεντρωτικά είναι μια άσκηση βίας σε σχέση επάνω στη γυναίκα. Απλά οι ακραίες μορφές είναι αυτές που γίνονται γνωστές, γιατί εκεί πλέον, όταν φτάσει σε αυτό το στάδιο, πλέον η γυναίκα αντιλαμβάνεται ότι δέχεται κακοποίηση. Έτσι. Και πάλι να πούμε ότι πολλές φορές, ακόμη και σε αυτές τις περιπτώσεις που δέχεται την απειλή και οι ενέργειες της αφορούν αυτοάμυνα και την ίδια την επιβίωσή της, πρέπει να φτάσει σε αυτό το σημείο για να καταγγείλει, και πολλές φορές και πάλι βλέπουμε ότι υποχωρούν. Δηλαδή είτε ξαναγυρίζουν στην κακοποιητική σχέση με τα αποτελέσματα αυτά που βλέπουμε να φτάνουν στη δολοφονία, είτε απλώς να αποσύρουν, να επιδιώκουν να αποσύρουν τις καταγγελίες και να βοηθάνε το δράστη στη διαδικασία τη δικαστική, οπότε να οδηγηθεί το δικαστήριο προκειμένου να οδηγηθεί το δικαστήριο σε απαλλακτική κρίση και να γλιτώσει ο δράστης, τον οποίο, όπως είπα και πριν, την ίδια συμπεριφορά, γιατί δεν αλλάζει ο άνθρωπος, την ίδια συμπεριφορά και ίσως και χειρότερη θα επαναλάβει. Κυρία Γκριέλα, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι στην Ελλάδα δεν είναι και πάρα πολλές οι κοινωνικές δομές που μπορούν να βοηθήσουν γυναίκες που έχουν κακοποιηθεί. Δεν είναι όλες τους ανεξάρτητες, με δουλειά, με σπίτι, οπότε και αυτό αποτελεί τροχοπέδι στο να λύσουν τη σιωπή τους και να μιλήσουν και να φύγουν. Εσείς κάνετε τη δικιά σας προσπάθεια. Εδώ η κυρία Μέρη Παχιαδάκη κάνει τη δικιά της προσπάθεια με τις γυναίκες και τα σωματεία που υπάρχουν και βοηθάει, οι δήμοι πια. Όμως σύμφωνα και με το ρεπορτάζ, αυτά τα σπίτια πια και τα οποία διαθέτουν οι δήμοι, όσοι τα διαθέτουν, έχουν γεμίσει από τέτοιες γυναίκες που δεν έχουν που αλλού να πάνε. Οπότε ζητούν βοήθεια για να βρουν ένα καταφύγιο, γιατί ξέρετε δεν είναι και όλοι οι δράστες προφυλακιστέοι, οπότε αντιλαμβάνεστε και την ψυχολογία μιας γυναίκας όταν έρθει σε σύγκρουση με τον κακοποιητή της, το να μην έχει που να πάει, το πρέπει να φύγει από το σπίτι, ίσως να πάρει και τα παιδιά της υπό το φόβο αυτό. Αυτό είναι το σημαντικό. Τώρα αυτό που φύγεται είναι το σοβαρότερο πρόβλημα, και ειδικά όταν υπάρχουν παιδιά. Αυτό που είπατε, γιατί με τα παιδιά της πρέπει να πάρει και τα παιδιά της και πρέπει να προστατεύει και εκείνη και τα παιδιά της. Έχετε δίκιο, και γι' αυτό και λειτουργούν έτσι. Προσπαθεί μάλλον η ιδιωτική πρωτοβουλία να στηρίξει και να συμπληρώσει την ανεπάρκεια του κράτους σε αυτό το κόσμο, αυτό και σε πολλά άλλα κομμάτια που αφορούν την κοινωνική πολιτική, τέλος πάντων, την κοινωνία. Η Αφερόδια
Είναι ένας οργανισμός, δεν έχει δομές, ούτε ιδρυματοποιεί κανέναν. Απλώς προσπαθεί να στηρίξει με κάθε τρόπο που μπορεί, είτε με παρεμβάσεις προς τους αρμόδιους φορείς και αρχές, είτε με σεμινάρια, ημερίδες κτλ. Να ενημερώνει τον κόσμο, να τον ευαισθητοποιεί και να βοηθάει στην ενδυνάμωση της γυναίκας, και συνεργάζεται με δομές και με επιστήμονες ψυχικής υγείας, προσφέρει νομική συμβουλευτική και ψυχοθεραπεία δωρεάν σε θύματα γενικότερα έμφυλης βίας. Όσον αφορά τις δομές όμως, γενικά αυτό που χαρακτηρίζει τη λειτουργία τους είναι η απόλυτη μυστικότητα. Δηλαδή δεν γνωρίζει κανείς πού ακριβώς έχει πάει η γυναίκα. Και καλά το κάνετε, εμείς η αλήθεια, μα αυτό είναι ο στόχος. Διότι αν γνωρίζει και μπορεί να το μάθει ο κακοποιητής και να δράσει, ακριβώς δεν έχει νόημα, διότι θα έχουμε τα γνωστά αποτελέσματα. Είδατε κάποια πρόσφατα, θυμάμαι τώρα ποιο περιστατικό ήταν, που την παρακολουθούσε την κοπέλα, που είχε πάει στην αστυνομία, είχε δηλώσει που σκοτώθηκε και έξω από το αστυνομικό τμήμα. Ναι, κατάλαβα. Την παρακολουθούσε. Σκεφτείτε τώρα δηλαδή να γνωρίζει τη δομή στην οποία έχει καταφύγει η σύντροφος, η πρώην σύντροφος, η πρώην σύζυγος κτλ. Και το πιο απλό ποιο είναι? Να έχουμε κάθε μέρα τέτοια περιστατικά. Κάθε μέρα θα φτάναμε να έχουμε δολοφονίες γυναικών, γυναικοκτονίες. Γι' αυτό το λόγο λειτουργούν κάτω από απόλυτη εμπιστευτικότητα και μυστικότητα. Όμως το γεγονός ότι υπάρχει ανάγκη να δημιουργούνται συνέχεια, γι' αυτό θα ξαναγυρίσω σε αυτό από το οποίο ξεκίνησα και είπα ότι το θέμα μας δεν είναι να φτάνουμε στην πρόληψη, δεν είναι να γεμίζουμε ούτε τις φυλακές ούτε δομές. Το θέμα μας είναι ότι πρέπει οπωσδήποτε να ληφθούν μέτρα και από την κοινωνία. Εμείς, ο καθένας, εμείς μεγαλώνουμε τα θύματα, εμείς μεγαλώνουμε και τους θύτες. Εμείς, η οικογένεια, πρέπει να ξαναβρει το ρόλο της, να μπορεί και το κορίτσι και το αγόρι να μιλήσει στην οικογένειά του, να δέχεται το αγόρι το όχι, να μην δέχεται η γυναίκα συμπεριφορές που δείχνουν έλλειψη σεβασμού στο πρόσωπό της, που προϋποθέτει την αυτοεκτίμησή της. Και η αυτοεκτίμηση δεν είναι το να κοιτάζω την εμφάνισή μου, να είμαι όμορφη. Αυτοεκτίμηση είναι η προσωπικότητά μου και να δέχεται ο καθένας την προσωπικότητά μου όπως είναι. Να μην επιτρέπω σε κανέναν όχι χέρι να σηκώσει, ούτε να με προσβάλλει. Με αυτά τα οποία είναι αυτονόητα σε έναν πολιτισμένο λαό. Σε μια πολιτισμένη πολιτεία αυτά είναι αυτονόητα. Μακάρι. Αυτά λοιπόν ίσως πρέπει να τα ξαναδούμε από την αρχή. Μακάρι, κυρία Γκριέλα, τα αυτονόητα όμως να γίνουν και πραγματικότητα. Αυτό ακριβώς, αλλά βλέπετε, θα ήθελα να το τονίσω και αυτό λιγάκι. Στα σημερινά παιδιά, πώς έχει δημιουργηθεί έτσι μια αντίληψη που αισθάνομαι και εγώ πολλές φορές ότι σαν να έχουμε πάει πίσω ως κοινωνία αντί να έχουμε πάει μπροστά. Ακόμη και τα τραγούδια που ακούνε, αν ακούσετε, και τα δέχονται και τα τραγουδάνε και τα κορίτσια τα ίδια. Άλλο μεγάλο θέμα είναι αυτό που ανοίγεται τώρα. Που έχουν στίχους, ας πούμε, τελείως όχι αυτούς προσβλητικούς, όχι ιδέους. Και όμως ακούτε και κορίτσια ακόμη να τα τραγουδάνε. Αυτά όλα ξεκινάνε από την οικογένεια και χρειάζονται αλλαγή κουλτούρας. Αυτό δείχνει ότι η κοινωνία στη βάση της. Μάλιστα. Κάπου εδώ πρέπει να ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας, γιατί μας πιέζει ο χρόνος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Θα επικοινωνήσουμε και πάλι κάποια στιγμή. Να είστε καλά. Να είστε καλά, κυρία Γκριέλα.